Καλώς ήρθες σε άλλο ένα βίντεο στο Math and Speak στο Blackboard. Σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε πώς μπορούμε να υπολογίσουμε εύκολα από εφαρμογές που έχουμε ήδη στο διαδίκτυο την βαθμολογία μας, τα μόρια που έχουμε συγκεντρώσει στα μαθήματα που γράψαμε στις πανελλαδικές εξετάσεις. Τα τελευταία χρόνια με την ελάχιστη βάση εισαγωγής και τους συντελεστές που βάζει κάθε σχολή για τις θέσεις τις οποίες ανοίγει για τους υποψήφιους φοιτητές, ο τρόπος υπολογισμού δεν είναι και ιδιαίτερα απλός, δεν είναι όπως παλιά που ξέραμε τους βαθμούς μας και με έναν εύκολο τρόπο υπολογίζαμε ακριβώς τα μόρια που έχουμε. Τώρα τα μόρια από σχολή σε σχολή διαφέρουν, οπότε αυτό που θέλω να σου δείξω σε αυτό το βίντεο είναι μία από τις καλύτερες ιστοσελίδες που μας παρέχουν αυτή τη δυνατότητα να υπολογίσουμε τα μόρια μας, η οποία είναι το iata.gr. Μπορείς να πληκτρολογήσεις στο Google το iata.gr, θα στο βγάλει αμέσως. Η πρώτη σελίδα που θα δεις είναι αυτή που έχουμε αυτή εδώ πέρα μπροστά μας. Είναι μια αρκετά ολοκληρωμένη ιστοσελίδα η οποία παρέχει πληροφορίες για τις βάσεις, σου δίνει να υπολογίσεις, να δεις κενές θέσεις που υπάρχουν, την ελάχιστη βάση εισαγωγής, να δεις όλους τους συντελεστές βαρύτητας που ισχύουν για την κάθε χρονιά, τώρα για το 2024, εκτιμήσεις για τις βάσεις, να συγκρίνεις βαθμούς με τις προηγούμενες χρονιές, να δεις θέματα, εισακτέους, έχει πολύ ενδιαφέροντα στατιστικά. Πάμε όμως εμείς να δούμε πώς μπορούμε να υπολογίσουμε τα μόρια μας. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι δίναμε στην θετική κατεύθυνση, μια και το κανάλι μας στο YouTube ασχολείται με τα μαθηματικά και τη φυσική. Ας δούμε λοιπόν πώς θα μπορούσαμε να υπολογίσουμε τα μόρια μας στο δεύτερο επιστημονικό πεδίο. Εδώ λοιπόν, όπως βλέπεις, το έχει χωρίσει πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο επιστημονικό πεδίο. Και αντίστοιχα μπορείς να δεις τους πρώτους, τις βάσεις, τα στατιστικά του πεδίου για τις προηγούμενες χρονιές σε όλα τα πεδία. Για να υπολογίσουμε λοιπόν τα μόρια μας, πηγαίνουμε εδώ που λέει υπολογισμός μόριων, πατάμε. Εν συνεχεία μας πηγαίνει σε μια καρτέλα όπου μας το ξεχωρίζει υπολογισμός μορίων για το πρώτο πεδίο, για το δεύτερο πεδίο, για το τρίτο πεδίο, για το τέταρτο πεδίο. Εννοείται ότι είναι ενσωματωμένες οι αλλαγές που έχουν κάνει για τους συντελεστές των μαθημάτων που έχεις δώσει από την κάθε σχολή ξεχωριστά. Οπότε, αν πατήσουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, τον υπολογισμό μορίων του 2024 για το δεύτερο πεδίο, έρχεσαι εδώ πέρα και γράφεις στην κλίμακα του 20 τους βαθμούς που έχεις πετύχει. Ας υποθέσουμε εδώ πέρα από έναν μαθητή που μας έστειλε τους βαθμούς του να γράψουμε την βαθμολογία του. Στην έκθεση νεοελληνική γλώσσα και λογοτεχνία πήρε 16, στα μαθηματικά πήγε πάρα πολύ καλά, έγραψε 19,1, στη φυσική έγραψε 18 και στην χημεία πήρε 15,3. Λοιπόν, αν έχεις ειδικά μαθήματα, τα βάζεις εδώ πέρα, τα αγωνίσματα, ελεύθερο σχέδιο γραμμικό, μουσική εκτέλεση ερμηνεία, μουσική αντίληψη θεωρία και αρμονία για τις σχολές που απαιτούν τα ειδικά μαθήματα και εν συνεχεία πατάς υπολογισμό μορίων. Λοιπόν, εδώ λοιπόν, όπως βλέπεις, σου δίνει αναλυτικά το τι έχεις κάνει. Μέσος όρος για να συγκρίνεσαι με την ελάχιστη βάση εισαγωγής που έχει η κάθε σχολή είναι 17,10 για τους βαθμούς που βάλαμε και τα μόρια, αυτό είναι το ενδιαφέρον, είναι από 16.740 μέχρι 17.500. Άρα λοιπόν, ανάλογα με τους συντελεστές που έχει βάλει κάθε σχολή, τα μόρια σου έχουν μια διαβάθμιση περίπου γύρω στις 800 μονάδες στα 800 μόρια με βάση τους βαθμούς που βάλαμε στο παράδειγμά μας. Λοιπόν, και τώρα εδώ είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον μετά αυτό που σου βγάζει, σου δείχνει με μια σειρά φθήνουσα το πόσο απέχεις από την κάθε σχολή. Πρώτα είναι σχολές τις οποίες ενδεχομένως με τα μόρια αυτά δεν έχεις πιάσει και σου δείχνει και τη διαφορά που έχεις από αυτές τις σχολές. 1430, 1182 από μηχανολόγων μηχανικών στην Αθήνα, από τους ηλεκτρολόγους 1430. Ταυτόχρονα εδώ πέρα σου δείχνει τη διαφορά που έχεις από την ελάχιστη βάση εισαγωγής. Όταν είναι πράσινο αυτό το κουτάκι, σημαίνει ότι σαφώς στο μηχανογραφικό σου μπορείς να την δηλώσεις στη σχολή. Και εδώ τώρα θέλω να σου εφιστήσω την προσοχή, διότι σε λίγο καιρό θα φτιάχνεις το μηχανογραφικό σου. Εδώ λοιπόν δεν σε νοιάζει πόσο απέχεις από την βάση, γιατί κάθε χρονιά οι βάσεις αλλάζουν, ανεβαίνουν ή κατεβαίνουν. Στη φετινή χρονιά αναμένεται οι βάσεις να έχουν μια θετική πτώση και ειδικά για την συγκεκριμένη κατεύθυνση που μιλάμε για το δεύτερο πεδίο, η πτώση θα είναι παραπάνω από 500-600 μόρια σε κάθε σχολή. Άρα λοιπόν εδώ μη σε προβληματίσει το γεγονός ότι βλέπεις μια διαφορά στους χημικούς μηχανικούς, ας πούμε 900 μόρια. Αν σε ενδιαφέρει αυτή η σχολή, εννοείται θα τη βάλεις πρώτη στο μηχανογραφικό σου εφόσον είναι το άμεσο ενδιαφέρον τους. Ακόμα και τους μηχανολόγους μηχανικούς που έχεις μια διαφορά 1000 μόρια. Εφόσον σε ενδιαφέρει η σχολή, και αυτή θα τη βάλεις στο μηχανογραφικό σου. Καθώς προχωράμε λοιπόν προς τα κάτω, βλέπουμε
η διαφορά από τις σχολές να μειώνεται, από τους ναυπηγούς 860 μόρια, από τους μηχανολόγους μηχανικούς Θεσσαλονίκη 650. Κάποια στιγμή λοιπόν, μια και είναι με μια φθήνουσα σειρά εδώ πέρα οι βάσεις, θα δούμε ότι αυτή η διαφορά θα γίνει πράσινη. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι ο συγκεκριμένος υποψήφιος έχει μια διαφορά 20 μόρια από τους χημικούς μηχανικούς Θεσσαλονίκης, άρα θεωρητικά με τη βαθμολογία που έχει αυτή τη σχολή την πιάνει. Αντίστοιχα πιάνει τους μηχανολόγους αεροναυπηγών στην Πάτρα που είναι 50 μόρια διαφορά. Ξαναλέω όμως ότι κάθε χρονιά έχει τις δικές της βάσεις. Η βάση διαμορφώνεται ανάλογα με το πώς έχει γράψει, με το πώς έχουν γράψει όλοι οι υποψήφοι, φυσικά και με τις προτιμήσεις τους. Άρα λοιπόν μην τον λαμβάνεις και πολύ υπόψη αυτό που βλέπεις. Εσύ πάντα θα συμπληρώνεις το μηχανογραφικό σου με βάση τη σειρά προτίμησης της σχολές που θα ήθελες και κοιτάς, δεν σε απασχολεί και τόσο το τι διαφορά έχεις, αν την πιάνεις στη σχολή με βάση περσινές βάσεις ή όχι. Βλέπεις λοιπόν εδώ πέρα το μέσο όρο ότι, και τα μόρια, ότι για παράδειγμα για τους χημικούς μηχανικούς Θεσσαλονίκη τα μόρια που έχεις είναι 17.255, για τους πολιτικούς μηχανικούς στην Αθήνα τα μόρια που έχεις είναι 17.423. Είναι περισσότερα προφανώς γιατί οι συντελεστές που έχουν επιλέξει οι πολιτικοί μηχανικοί σε σχέση με τους χημικούς μηχανικούς ή τους μηχανολόγους αεροναυπηγούς, βλέπεις εδώ πέρα ότι έχουμε διαφορά στα μόρια, είναι τελείως διαφορετική μεταξύ τους. Κάθε σχολή λοιπόν αποφασίζει για το τι συντελεστές θα βάλει στα μαθήματα τα οποία έχεις δώσει στις πανελλαδικές εξετάσεις. Και βέβαια καθορίζουν και την ελάχιστη βάση εισαγωγής. Θεωρώ λοιπόν ότι εδώ στην συγκεκριμένη σελίδα στο ite.gr μπορείς να βρεις όλες τις πληροφορίες που χρειάζεσαι, να υπολογίσεις τα μόρια σου, να ξέρεις πού περίπου βρίσκεσαι σε σχέση με τις σχολές που σε ενδιαφέρουν και φυσικά να συμπληρώσεις με μεγαλύτερη ακρίβεια το μηχανογραφικό σου ώστε να πετύχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ελπίζω να σε βοήθησε το συγκεκριμένο βίντεο, καλά αποτελέσματα. Προσοχή στη συμπλήρωση του μηχανογραφικού σου, πάντα το βάζουμε με τη σειρά προτίμησής μας και όχι με τις βάσεις που λέμε την προηγούμενη χρονιά. Καλή συνέχεια, καλή παρακολούθηση βίντεο.